Θέλω να σου πούμε καλησπέρα. Αμήν. Κάνουμε το τάκα το μαλάκα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, θέλω να σε χαιρετήσω. Τη μαδεράκια του κάνουμε εδώ. Έχουμε μετά που δάμε στο καραπέ. Ας το πάτε, ας το πάτε. Hey, fix it, put it on your head. Oi, back to church, come on. No, put the thing on. Big move. Ήρθαμε σήμερα το Παρασκευή για το, κυρίες και κύριοι, για το Βίλους και τα μουνιά. Σήμερα μιλήσουμε για τα μουνιά. Δεν είναι τόσο ωραία τα μουνιά σήμερα, είναι... αλλάξανε τα μουνιά. Τα μουνιά πήγανε... Τι μας ψαρεύουνε για τη Βίλους. Και τώρα τα μουνιά, τι θα πούμε για τα μουνιά. Αμήν. Αν βρεις ένα καλό μουνί, φέρ' το εδώ στην εκκλησία μας, να το δούμε το μουνί. Πρέπει να δούμε το μουνί, να δούμε αν είναι καλό. Να δούμε πώς είναι το μουνί. Αν είναι καθαρό. Αν είναι καθαρό, ναι, και να έχουμε νοχέ. Αν δούμε μουνί με νοχέ. Μαλλί ρε μαλάκα. Νοχέ, νοχέ. Θα το παντρευτεί τέτοιο μουνί. Τέτοιο μουνί είναι πολλά δύσκολο να βρεις. Το καλύτερο μουνί είναι από τη Ζαβούντα. Amen. Wait, go and put your thing on and finish your church thing. Κυρίες και κύριοι, θέλουμε donation. Έχουμε donation. Θέλουμε donation να βάλουμε sweats από μέσα στο καθημερικά. Στο Mercedes. Θέλουμε και Pioneer. Έχουμε Pioneer Jack. Έχουμε 6.9s. Τώρα θέλουμε Amplifier. Και RTI Plus. Θέλουμε RTI Plus. Άμα δούνε RTI Plus και το donation είναι το πιο καλύτερο. Θέλουμε να πάμε στο Brighton. Πρέπει να πάμε στο Brighton. Και πολλά παρούς. Να κάνουμε funko music. Put your thing on and finish the church one. Put your thing on and finish the church. Μην βάλεις τα ψηλά, μαλάκες. Για το κουράγια. Μείναμε. 100 λάγια, μείναμε. Τώρα έχουμε ράφου. Παίρνεις κατά. Παίρνεις κατά από το ράφου. I come back to church, mate. Θα donation to the tax deduction. No problem. Όμως θέλω το sweat up. Θέλουμε το
sweat θα μου βάζουν ο Kika. Kika sweat. Kika, amplifier, Kika amplifier. Alright, go back to church then. No, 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 Θέλω να χορδίσω σε καπέλες. Θέλω να γαμίσω στον κόλο. Απλά στα βυζιά σου θα κρατάς τα μάτα. Μπαμπά. Έλα. Θα βάλουμε τα αγκούρια μέσα στο σαλάτα. Θα κάνουμε ένα σουτζίκι με το μουνί σου. Θα τα πάρω όλα τα μούρι σου, ρε μωρί. Κυρίες και κύριοι, να σας ευχαριστήσω που ήρθες. Μεγάλη την παρέα. Δεν πιάσεις την εκκλησία. Όχι. Θέλουμε να μείνω σαν με, we're back to church, Έλα και μην κάνεις τα κινητά, switch on, τα κινητά.